Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Λένα Σεπτέμβρη. Όπως βλέπετε και στην καρτέλα έχω προγραμματίσει νέα βίντεο στο κανάλι μου κάθε Τρίτη και Παρασκευή, οπότε είναι πολύ καλό να κάνετε εγγραφή, subscribe κάτω δεξιά. Δίπλα επίσης υπάρχει και ένα καμπανάκι που αν το πατήσετε, όταν θα ανεβαίνουν νέα βίντεο θα σας ενημερώνει το YouTube για να τα παρακολουθείτε. Βέβαια να ξέρετε ότι ενδιάμεσα στην εβδομάδα θα ανεβαίνουν και άλλα βίντεο, οπότε είναι καλό να έχετε το καμπανάκι για να σας ενημερώνει και για τα έξτρα βίντεο, εκτός τα στάνταρ κάθε Τρίτη και Παρασκευή. Εδώ είμαι και εγώ. Γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για τις λαβές και τις μύτες από τις πένες. Είναι το δεύτερο στοιχείο που χρειαζόμαστε για να ξεκινήσουμε την καλλιγραφία. Το πρώτο το είχαμε πει στα μελάνια, θα βρείτε το βίντεο με τα μελάνια και τα μελάνια που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε. Κάπου σε μια καρτέλα θα σας το παρουσιάσω τώρα, γιατί μαθαίνω και εγώ και παίζω τώρα τα συστήματα αυτά. Σήμερα το δεύτερο που είναι πολύ σημαντικό οπωσδήποτε είναι οι πένες. Και στο επόμενο μάθημα θα κάνουμε για τα χαρτιά, γιατί είναι αυτά τα τρία πράγματα που χρειαζόμαστε για να γράψουμε. Πένα, μελάνι, χαρτί. Έτσι. Λοιπόν, όσον αφορά τις πένες, είμαστε εδώ. Να ανοίξω και αυτό, να με βλέπετε και εμένα αν θέλετε. Να ξέρετε ότι τώρα τα μαθαίνω και εγώ όλα αυτά, οπότε γίνονται λάθη, ξαναγράφω τα βίντεο κτλ. Έχουμε θέματα διάφορα. Λοιπόν, εδώ βλέπετε δύο πράγματα που θα χρειαστείτε. Στην καλλιγραφία, στην επαγγελματική καλλιγραφία, δεν αγοράζετε μία πένα fix, δηλαδή μία πένα να έχει και τη μητούλα της. Θα πρέπει να πάρετε το στέλεχος, που λέγεται λαβή και λέγεται και handle στα αγγλικά. Εφόσον αγοράσετε από αγγλικό site, handle θα το βρείτε. Θα σας τα έχω γράψει στην περιγραφή αυτά. Και θα πρέπει να αγοράσετε και τις nibs. Αυτές λέγονται nibs. Έτσι. Αυτό είναι το reservoir που συνοδεύει αυτή τη μύτη, θα σας πω. Και θα κάνουμε και ειδικό μάθημα για αυτό. Εκπαιδευτικό βίντεο. Οπότε λοιπόν, χρειαζόμαστε τα στελέχη ή τις λαβές ή τα handles στα αγγλικά και χρειαζόμαστε και τις nibs. Τώρα, αυτό που πρέπει να ξέρετε είναι τι γραμματοσυρά θέλετε να μάθετε. Αν ξεκινήσετε με γραμματοσυρά italic, για παράδειγμα, θέλετε άλλες nibs. Αν ξεκινήσετε με μοντέρνα ή copperplate καλλιγραφία, θέλετε άλλες nibs. Έτσι, άλλες μύτες. Επομένως, είναι πάρα πολύ σημαντικό να ξέρετε με ποια γραμματοσυρά θα ξεκινήσετε την καλλιγραφία σας. Βέβαια, αν θέλετε να πάτε στην κλασική καλλιγραφία και όχι στη μοντέρνα, να ξέρετε ότι όλοι οι καλλιγράφοι ξεκινάνε με την italic. Βέβαια, εγώ θα σας πρότεινα είτε πάτε στη μοντέρνα είτε στην κλασική καλλιγραφία με italic να ξεκινήσετε, γιατί είναι η βάση για όλες τις γραμματοσυρές. Οπότε, αν ξεκινήσετε με την italic, θα πρέπει να πάρετε αυτές τις μύτες. Θα σας σηκώσω λίγο τη μητούλα τώρα να τη δείτε λίγο πιο κοντά. Αυτή είναι η μπράουζε, έτσι. Βλέπετε ότι η italic έχει τετραγωνισμένες μύτες, λέγονται και square nibs. Οπότε όταν θα ψάξετε σε κάποιο κατάστημα του εξωτερικού, θα ψάξετε τη square nibs. Εδώ βέβαια τη βλέπετε τεράστια, γιατί καταρχάς να ξέρετε ότι υπάρχουν νούμερα στις πένες. Αυτό είναι το μεγάλο νούμερο, που αυτό συνήθως είναι και το εκπαιδευτικό νούμερο. Όταν δηλαδή θα ξεκινήσετε εσείς να μαθαίνετε την καλλιγραφία, δεν θα πάτε στο πολύ μικρό νούμερο, έτσι, στην πολύ μικρή μητούλα. Θα πάρετε μια μεγάλο νούμερο στη μύτη, για να μπορείτε να φαίνονται καλά τα strokes. Θα ακολουθήσουν μαθήματα για αυτό, οπότε θα τα πούμε εκτενέστερα αυτά. Αυτή είναι λοιπόν η μπράουζε. Χρησιμοποιώ πολύ την μπράουζε, με εξυπηρετεί. Και επίσης αυτή εδώ είναι η William Mitchells. Αν είστε τώρα αρχάρι και ξεκινάτε τώρα, θα σας πρότεινα όταν κάνετε την αγορά σας να πάρετε William Mitchells για αρχή και να συνεχίσετε και με την μπράουζε, γιατί η William Mitchell είναι πιο μαλακή σαν μύτη. Θα σας βοηθάει να κάνετε τα strokes, τις κινήσεις. Η Browse είναι λίγο πιο σκληρή.
σαν μύτη και για αρχή θα έλεγα όχι. Αν πάρετε William Mitchell θα πρέπει να πάρετε οπωσδήποτε και τα ρεζερβουάρ, είναι αυτά εδώ τα ρεζερβουάρ, έτσι, τα οποία μπαίνουν κάτω από την μύτη, κάτω από την μυτούλα και εφαρμόζουν, γιατί κρατάνε το μελάνι. Βλέπετε, εφαρμόζουν γιατί κρατάνε το μελάνι από κάτω. Η Browse έχει το ρεζερβουάρ της ενσωματωμένο πάνω στην μύτη και είναι ένα χαρακτηριστικό που με βολεύει και εμένα αυτό, από ότι να κάθομαι να βάζω τα ρεζερβουάρ. Όταν θα κάνετε την παραγγελία σας, θα σας πρότεινα να παραγγείλετε και από την μία εταιρεία και από την άλλη εταιρεία. Βέβαια υπάρχουν και άλλες Square, μπορείτε να πάρετε διάφορες εν πάση περιπτώσει για να δοκιμάσετε ποια σας βολεύει. Το ότι με βολεύουν εμένα αυτές δεν είναι κανόνας, δεν σημαίνει ότι όλο τον κόσμο βολεύουν αυτές. Υπάρχουν καλλιγράφοι οι οποίοι γράφουν με διάφορες μύτες. Γι' αυτό όταν πια θα αρχίσετε να έχετε εμπειρία και θα κάνετε παραγγελίες, ξεκινήστε να παραγγέλνετε διάφορες μύτες για να βλέπετε ποια θα είναι αυτή που θα σας εξυπηρετεί. Έτσι. Οπότε θέλω να σας πω ότι αυτή είναι δική μου γνώμη, δεν σημαίνει ότι εγώ έχω το αλάθητο. Είναι άλλοι καλλιγράφοι που χρησιμοποιούν εντελώς διαφορετικές μύτες. Λοιπόν, και πάμε τώρα στις μύτες, τις λεπτές, οι οποίες αυτές θα τις βρείτε σαν modern ή copper plate nibs. Θα τις βρείτε έτσι. Βλέπετε, είναι πολύ μυτερές. Αν πάτε λοιπόν στην κατηγορία σε κάποιο κατάστημα copper plate nibs, θα τις βρείτε. Ό,τι λοιπόν βλέπετε για πολύ μυτερό, κάνει για copper plate και για μοντέρνα καλλιγραφία. Έτσι. Αυτή το χαρακτηριστικό της είναι ότι λέγεται elbow nib. Εμένα, για να πω την αλήθεια, δεν με βολεύει πάρα πολύ αυτή η μύτη. Παρ' όλα αυτά είναι κάποιους που τους βολεύει για την copper plate. Κάντε δοκιμές, εγώ αυτό θα έχω να σας πω. Κάντε δοκιμές. Κάντε δοκιμές. Τώρα, πώς εφαρμόζονται αυτές οι μύτες μέσα στα στελέχη. Όπως θα δείτε, εδώ τα στελέχη έχουν μέσα, μισό λεπτό και να δω πού δείχνω, πρέπει να συγχρονιστώ. Βλέπετε έχουν κάποιες εγκοπές, οπότε εφαρμόζεται τη μύτη μέσα στην εγκοπή. Για να δω πώς φαίνεται. Λίγο και με το φωτισμό έχουμε λίγο θέμα, θα το κοιτάξουμε πώς θα το λύνουμε, γιατί κάθε φορά λύνω και από κάτι που παρουσιάζεται. Οπότε θα πρέπει η πένα να είναι σταθερή. Αν δεν είναι σταθερή, την ώρα που γράφετε, κάποιο λάθος έχετε κάνει. Δεν μπαίνει, θα δείτε ότι υπάρχουν πολλές εγκοπές, να σας δείξω μια άλλη, ίσως να φαίνεται και καλύτερα. Βλέπετε υπάρχουν διάφορες εγκοπές μέσα εδώ. Δεν φαίνεται πολύ καλά. Εν πάση περιπτώσει θα το δείτε και live όταν θα τις πάρετε. Δεν βάζετε τη μύτη της πένας στις μεσαίες εγκοπές, τις βάζετε άκρη-άκρη. Πρέπει να ακουμπάει ουσιαστικά όταν τη βάζετε. Να ακουμπάει στην άκρη, να βλέπετε ότι είναι στην άκρη της πένας. Βλέπετε πως είναι. Στην άκρη της πένας, έτσι φαίνεται καλύτερα. Βλέπετε, εδώ. Ωραία. Όχι στο κέντρο. Και θα το καταλάβετε γιατί όταν θα γράφετε δεν θα κουνάει καθόλου η μύτη. Αυτά λοιπόν είναι τα στελέχη. Και εδώ, αυτό που θα ήθελα να σας πω είναι όταν θα παραγγείλετε μύτες, παραγγείλτε αρκετές. Διότι από το εργοστάσιο πολλές φορές δεν είναι όλες καλές. Μπορεί να μην σας γράψουν όλες. Σε κάποια από τα επόμενα μαθήματα που θα προχωράμε θα σας δείξω και πώς ξεκινάμε τη χρήση τους. Έτσι, τώρα ήταν για το τι εργαλεία πρέπει να πάρετε. Όπως βλέπετε υπάρχουν διάφορες λαβές, ξεκινάνε από πάρα πολύ οικονομικά, από 1-2 ευρώ. Πάρτε διάφορες όποιες σας αρέσουν για να δείτε και ποια σας εξυπηρετεί, γιατί είναι και κάποιες που δεν σας εξυπηρετούν. Υπάρχουν ας πούμε και αυτές που είναι τετραγωνισμένες για το χέρι, υπάρχουν και κάποιες άλλες που κάνουν κάποια σχέδια διαφορετικά. Είναι καλό να πάρετε κάποια για να δείτε ποια σας εξυπηρετούν. Για την αρχή και αρκετές μύτες. Τώρα, εδώ σας έχω κάποια δείγματα για να δείτε με ποιες μύτες έχω γράψει την κάθε γραμματοσυρά. Η πρώτη γραμματοσυρά είναι η Italic, η κλασική, η οποία γράφεται με αυτές τις μύτες. Έτσι.
με αυτές τις μύτες γράφονται και οι περισσότερες γραμματοσύρες, να ξέρετε. Δηλαδή, Ancial, Gothic, εδώ έχουμε ας πούμε τη Fraktur και όλες οι παραλλαγές της Gothic, Lombardic, Versals, η Italic, όλοι οι τύποι της Italic, η Romance. Οι περισσότεροι, δηλαδή το 90% των γραμματοσυρών γράφονται με αυτές τις μύτες. Οπότε θα χρειαστείτε αρκετές από αυτές. Εδώ βλέπετε την Copper Plate και τη μοντέρνα καλλιγραφία, οι οποίες αυτές είναι γραμμένες με τις μητερές. Πενούλες, σας λέω, αν πείτε, τώρα πλέον οι εταιρείες έχουν βάλει μια κατηγορία και λέει Copper Plate Nibs, οπότε οτιδήποτε πένα μέσα εκεί κάνει για αυτές τις γραμματοσυρές. Είτε για την Copper Plate είτε για τη μοντέρνα καλλιγραφία. Θα σας έχω γράψει κάτω στην περιγραφή, μισό λεπτό και τώρα τα είδατε και αυτά. Οπότε, θα σας έχω γράψει κάτω στην περιγραφή και τα καταστήματα, αναγκαστικά πάλι στο εξωτερικό είναι αυτά, και τα καταστήματα και λαβές και περιγραφή από τις μύτες, για να ξέρετε να τις πάρετε. Το επόμενο μάθημά μας είπαμε ότι θα είναι για τα χαρτιά και συνεχίζουμε μετά βήματα-βήματα να κάνουμε μετά πώς χρησιμοποιούμε τις μύτες, πώς τις προετοιμάζουμε, πώς τις καθαρίζουμε, πώς αρχίζουμε να γράφουμε. Θα μείνετε συντονισμένοι, γιατί θα σας έχω και κάποια χαρτιά που θα μπορείτε να κατεβάσετε για να κάνετε τις δοκιμές σας, tips και τα λοιπά, όλα αυτά που χρειάζεστε για την καλλιγραφία και να συνεχίσετε. Λοιπόν, και πάλι εδώ σας κάνω μια υπενθύμηση κάθε πότε θα είναι τα μαθήματα. Να κάνετε subscribe κάτω δεξιά, πατήστε και το καμπανάκι για να σας έρχονται οι ενημερώσεις. Εννοείται ότι θα βλέπετε και διάφορα άλλα, όχι μόνο μαθήματα και διάφορα άλλα. Θα κάνουμε και reviews, θα δοκιμάζω διάφορα πράγματα για να σας τα δείχνω. Οπότε μην ξεχνάτε να είστε συντονισμένοι. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας!